Σας έδειξα, όπως είπαμε, μια σφυρίδα με ρουβίθια για να ροφώ με τις μπάμιες. Σήμερα θα κάνουμε μια σφυρίδα με τις μπάμιες σε ένα μαγαζί. Το ωραίο της υπόθεσης ήταν ότι όταν του είπα ότι θέλω να κάνω ένα οικογενειακό τραπέζι, είναι 15-20 άτομα, κρατάω ένα ψάρι μαζί μου από τον Άγιο Νικόλα, είμαστε στα Χανιά, έχω έρθει για σύντομες διακοπές. Μου λέει, θα σε ενδιαφέρει, μου λέει, να το κάνουμε με μπάμι. Τελικά μερικά πράγματα δεν είναι εντελώς τυχαία, όσο περίεργο και αν φαίνεται. Θα πάμε σιγά σιγά στο μαγαζί να γνωρίσουμε για το Λευτέρη. Το γνωρίζω προσωπικά από προηγούμενα χρόνια, εσείς δούλευα εκεί, οπότε είναι ευκαιρία να δείτε και εσείς το μαγαζί του και το πώς θα μαγειρέψουμε το ψάρι. Πέτουν τώρα κάτι εγώ που το έχω απορία, πώς θα καταφέρεις μαγαζί, ψάρεμα, δίχτυα, τουρισμό και όλα αυτά χωρίς να έχεις πέσει κάτω? Γιατί εγώ που παρακολουθώ πώς κινείσαι στον χώρο είναι πραγματικά πολύ κουραστικό. Όλα αυτά μπορούν να γίνουν μόνο με αγάπη. Μάλιστα. Αν δεν αγαπάς κάτι από όλα αυτά που κάνεις, δεν μπορεί να το κάνεις. Ωραία. Δεν κουράζομαι να δουλεύω, δεν κουράζομαι να μαγειρεύω, δεν κουράζομαι να σερβίρω, δεν κουράζομαι να ψαρεύω και δεν κουράζομαι όση ώρα, ειδικά όση ώρα είμαι στη θάλασσα και στο μαγαζί αλλά και στη θάλασσα. Η θάλασσα είναι ένα κομμάτι της ζωής μου που μου δίνει δύναμη, που επί της ουσίας πηγαίνοντας στη θάλασσα, δουλεύοντας πάντα επαγγελματικά το αλευτικό σκάφος, ξεκουράζομαι. Το σκάφος δουλεύει όλο τον χρόνο, δεν σταματάει καθόλου, δεν είναι μόνο για το καλοκαίρι. Όχι, είναι αρχές του χρόνου με τη σουπιά, δίχτυα για τη σουπιά. Και όλα αυτά καταλήγουν στο μαγαζί εδώ, έτσι? Όλα καταλήγουν μόνο στο μαγαζί. Ωραία. Δεν διαθέτω κάτι στην... πολύ σπάνια θα διαθέσω κάτι στην αγορά. Προσπαθώ να πιάνω τόσα όσα να μπορώ να πουλήσω, έτσι ώστε να μην κάνω ούτε ζημιά ούτε να μου περισσεύουν και να τα πηγαίνω στην αγορά. Δεν με ενδιαφέρει αυτό. Σπάνια το ακούς αυτό, ναι. Εμένα με ενδιαφέρει ο πελάτης μου εδώ να βρει πάντα φρέσκο και δεν έχω την αίσθηση ότι πρέπει πάντα να τα έχει όλα. Θα φάει ό,τι πιάσει το καΐκι. Σκορπίνα, σκορπίνα, σαρδέλα, σαρδέλα, αστακό, αστακό, σκαθάρι, σκαθάρι, σκάρο, σκάρο, ό,τι πιάσει το καΐκι. Δεν πιάνει τίποτα. Πίνουμε ρατζές και περνάμε με αγκουροντομάτα τη βραδιά μας, είμαστε μια χαρά. Γιατί έτσι είναι. Δεν πιάνουμε πάντα. Θέλω να μου πεις εμένα αυτό που μου έκανε εντύπωση όταν το έμαθα, θέλω να μου πεις την τιμή που έχεις στον αστακό και την κολοκτύπα. Θέλω να μου πεις την τιμή που έχεις. Λοιπόν, Λευτέρη, θέλω να μου πεις, γιατί μου έκανε εντύπωση την πρώτη φορά που το έμαθα, την τιμή που δίνεις τον αστακό, τους αστακούς, αστακοκαραβίδες, κολοκτύπες και λοιπά στο μαγαζί με τη μακαρονάδα. Θέλω να μου πεις την τιμή. Η τιμή είναι 85 ευρώ. Αυτό το ακούσατε καλά? Είναι 85 ευρώ γιατί θέλουμε να προσφέρουμε και εμείς στον πελάτη που μέσα σε αυτή την οικονομική δυσχέρεια που υπάρχει να μπορεί να είναι προσιτή η τιμή για να καταναλωθεί το προϊόν, να είναι πάντα φρέσκο, δεν τα παγώνουμε, τα πουλάμε κατευθείαν. Γι' αυτό και η τιμή είναι τόσο όσο και να βγάζουμε κέρδος και να μπορεί να το πάρει ο πελάτης. Η τιμή είναι όσο μία τσιπούρα κιλό σε μαγαζί άλλο, έτσι, στα περισσότερα μαγαζιά. Τσιπούρα εκθετροφείου. Τσιπούρα εκθετροφείου, μπράβο, 60-80 το κιλό σου βγαίνει σε ένα άλλο μαγαζί και εσύ μου δίνεις ένα είδος πολυτελείας που το έχουμε στο μυαλό μας οι Έλληνες, μετά 85 και 90 ευρώ. Ζωντανά. Ζωντανά. Χωρίς μπαταρίες. Απίστευτο, απίστευτο. Λοιπόν, και έχω κάνει εγώ ήδη τον πρόλογο, τους έχω ενημερώσει ότι μου πρότεινες για τη σφυρίδα το ροφό με τις μπάμιες. Ενώ στο προηγούμενο βίντεο είχα αναφέρει εγώ ότι πρέπει να το δούνε και πρέπει να το φάνε, έτσι, γιατί είναι ότι είναι κρέας, έτσι, μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε το ψάρι με πολλούς τρόπους διαφορετικούς. Στα προηγούμενο βίντεο έκανα μία συναγρίδα με κρυθαράκι και λοιπά, με καλαμαράκια μέσα το κρυθαράκι στο φούρνο
Και πολλοί αντιδράσανε, μου λένε βάλτε σε σχάρα, χαλάς το ψάρι. Όχι, δεν χαλάμε το ψάρι. Το ψάρι είναι μια επιλογή το πώς θα το φάμε. Εμείς που έχουμε ένα πλεόνασμα, δόξα τω Θεώ, και καταφέρουμε και βγάζουμε ψάρι για να τρώμε κάθε μέρα, προσπαθούμε να βρούμε και διαφορετικούς τρόπους για να τα μαγειρεύουμε. Εγώ αυτό που θα μπορούσα να πω είναι που τώρα τελευταία το χρησιμοποιώ πάρα πολύ αυτή την έκβαση. Η μουσική και η μαγειρική είναι ατελείωτη. Ακριβώς. Μπορούμε να παρασκευάσουμε πάρα πολλά πράγματα, να τα μαγειρέψουμε με πάρα πολλούς τρόπους. Δεν θα πρέπει να έχουμε μικρό στενό μυαλό, γιατί σε κάθε περιοχή της Ελλάδας το ίδιο πράγμα μαγειρεύεται διαφορετικά. Όλα είναι σωστά, όλα είναι καλά, ανάλογα την περιοχή και τι έχει μάθει ο καθένας. Δεν θα κρίνει ο ένας τον άλλο, ότι το χάλασες, εσύ το έκανες. Εμείς το κάνουμε εδώ έτσι και το τρώμε. Στην Κεφαλονιά το κάνουν αλλιώς, το ίδιο ψάρι. Όλα είναι σωστά. Όλα. Και δεν θα πρέπει να λέμε ότι είναι λάθος την Παρασκευή σε άλλη περιοχή. Και είναι και διαφορετικές οι γεύσεις. Είναι, η κάθε περιοχή μπορεί να το μαγειρεύει διαφορετικά. Ωραία, δεν οπότε θα δούμε και στο τέλος πώς θα πάει τώρα. Υπάρχει στάνταρ στη μαγειρική. Πώς θα πάει αυτή η συνταγή. Τον έχω δυσκολέψει βέβαια με το ψάρι αυτό. Εντάξει, έπρεπε να το έχω φέρει καθαρισμένο. Βιασύνες τώρα, είπαμε, οικογενειακές υποχρεώσεις, είμαστε στα Χανιά, έχουμε φτάσει. Θα δούμε τώρα και πώς θα μεταχειριστούμε το ψάρι στη συνέχεια. Να μην σας κρατάμε να δούμε όλο το καθάρισμα του ψαριού, γιατί είναι ένα δύσκολο ψάρι. Και θα τα πούμε στη συνέχεια. Αστακός. Τι είναι? Αστακός. Μάλιστα. Τα βγάζει περιοχή εδώ. Τα βγάζει περιοχή, τα ψαρεύω εγώ. Τα ψαρεύεις εσύ. Και αυτή είναι μια ωραία κολοχτύπα που έχει περιοχή των Χανίων. Ωραία. Και αυτή την ψαρεύεις? Αστακο καραβίδα ή κολοχτύπα όπως τη λέμε εμείς εδώ. Ωραία. Το οποίο την ψαρεύω εγώ με τα δίκτυα μου και με το καΐκι μου, το αλευτικό Έλενα. Μάλιστα. Που λιμενίζεται στο κολυμπάρι. Ωραία. Στο αλευτικό καταφύγιο κολυμπαρίου. Τέλεια. Τέλεια. Είναι μόνο αλλιευτικό, κάνεις κάτι άλλο με το συγκεκριμένο? Με το συγκεκριμένο υπάρχει άδεια. Ωραία. Που κάνουμε fish and trips, που κάνουμε ταξίδια. Ωραία. Μέχρι 8 άτομα. Και παίρνουμε κόσμο και τους δείχνουμε το ψάρεμα. Κάνοντας σιρτή, κάνοντας jigging, κάνοντας καθετή. Α, έχεις αναπτύξει δηλαδή τον αλλιευτικό τουρισμό, έχεις βάλει και τα jigging μέσα. Έχουμε αλλιευτικό τουρισμό βέβαια. Έχουμε άδεια αλλιευτικού τουρισμού. Και δείχνουμε στον κόσμο πώς ψαρεύουμε. Μπορούμε να έχουμε παραγάδι, μπορεί να έχουμε ένα κομμάτι δίκτυ να δούνε τον αστακό, να το ξεψαρίσουν και υπάρχει δυνατότητα να υπάρξει γεύμα πάνω στο σκάφος ή εδώ στο μαγαζί, ό,τι θέλει ο πελάτης, ό,τι νομίζει. Ωραία, ωραία. Τέλεια. Θα κόψουμε το κεφάλι και την ουρά και θα φτιάξουμε μια ωραία κακαβιά. Θα αφαιρέσουμε το κεφάλι. Έχω ένα πρόβλημα, ρε Ελεύθερη. Συνέχεια πιάνω μεγάλα ψάρια. Αυτό είναι καλό και κακό. Αυτό είναι το για καλό μένα... το καλό είναι γιατί σε κουράζει. Το κακό είναι ότι πρέπει να δώσει συνέχεια ψάρι και δεν τελειώνει ποτέ. Αυτό είναι κακό τελευταία. Και είναι ταλαιπωρία. Είναι ταλαιπωρία με την έννοια ότι ναι, καλά και τα μεγάλα ψάρια, ωραία στο μάτι, αλλά από ένα σημείο και μετά καταλαβαίνεις ότι πιο καλά είναι τα 2 κιλά να τα φας με την οικογένειά σου, πιο εύκολα. Όπα, έλα σου πω, ήρθα να ψήσουμε ένα ψάρι, ωραία σπάσουμε τον ορσίτη. Έχει συνηθίσει, διότι συνήθως κάποια ψάρια δουλεύουμε. Τέλεια. Είχα ξεκινήσει να σπουδάζω γιατρός χειρούργος, τελικά όμως δεν τα κατάφερα. Κόπηκα στα 13 μαθήματα από τα 12 και τελικά για ταβερνιάρης και ψαράς.
Τώρα χωράει. Μόνο στην κοπή είχα περάσει καλά. Α, μιλάμε τώρα Στην κοπή κοπή επαγγελματική, χάριστα. έτσι. Στην κοπή είχα άριστα. Θα βάλω ότι το βίντεο δεν είναι φιλικό προς vegan. Όχι για παιδιά, προς vegan και vegetarian. Προσοχή, σκληρές εικόνες. Κάτσε να κρατάω, κάτσε να κρατάω. Ωραία. Θα το τεμαχίσουμε σε μερίδες. Θα το σχεδιάσουμε σε μερίδες. Και θα το ψήσουμε ολόκληρο. Αυτό θα πει φούρνο, έτσι. Όλο το φούρνο. Ωραία. Αυτό θα γίνει με Τις μπάμιας. τις μπάμιες. Μάλιστα. Χώρεσε. Εξ ανάγκης δηλαδή κακαβιά, έτσι. Η καταβιά είναι εδώ. Εδώ. Βάζεις και σηκώτη μέσα κανονικά. Λοιπόν, τα υλικά μας είναι πάρα πολύ απλά. Αλάτι. Ωραία. Πιπέρι. Πιπέρι. Ωραία. Φρέσκια τριμμένη ντομάτα. Λίγο σκορδόλαδο. Σκορδόλαδο. Να και κάτι που δεν θα βάζα μα την έκανα εγώ. Κρεμμυδάκι. Φρέσκο κομμένο. Και ελαιόλαδο. Και οι μπάμιες. Έρχονται και οι μπάμπες. Πρέπει πρώτα να σοτάρουμε το ψάρι. Αυτό είναι. Να εδώ. πάρει μία βράση. Διότι οι μπάμιες δεν θέλουν την ίδια ώρα που θέλει το ψάρι να ψηστεί. Με αποτέλεσμα να χάσουμε και στη γεύση και στην όψη της μπάμιας. Εμείς δεν θέλουμε να χάσουμε κάτι. Θέλουμε να την βγάλουμε την μπάμια σωστά και το ψάρι σωστά. Βεβαίως. Οπότε συνδυάζουμε δύο ψησίματα. Θα πρέπει να μπει στην ώρα του το κάθε πράγμα. Ωραία. Και πόσο τώρα το βάζουμε αυτό το ψάρι που είναι Τώρα και θα το μεγάλο. βάλουμε στους 180 βαθμούς Ναι. σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 Για πόση ώρα? σε πρώτη φάση για μία. Μία ώριτσα. Ωραία. 45 με 55 λεπτά. Ναι, ξέρουμε ότι το ψάρι είναι λίγο ιδιότροπο, δεν μπορούμε να το βρούμε ακριβώς. Ναι. Στη μέση του ψησίματος, Ωραία. μετά που θα πάρει τη βράση, θα το χαμηλώσουμε στους 160 Ωραία. για να μην έχει σφίξει, να μην μας καεί απ' έξω και να είναι άψογο από μέσα. Ωραία. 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 Οπότε, κάνουμε τώρα την παύση μας. Θα πιούμε μία μπύρα, περιμένουμε 40 με 55 λεπτά. Και δύο μπύρες πίνουμε στα 45 Και δύο μπύρες, ναι, γίνεται γι' αυτό. Και μετά επανερχόμαστε για τη συνέχεια. με τις μπάμιες. Έτοιμος ο φούρνος, το ψάρι στο φούρνο. Διάλειμμα. Για να κάνουμε μια πάρα πολύ νόστιμη κακαβιά χρειαζόμαστε και ένα στακό, το οποίο είναι προσφορά από το Αλευτικό Έλενα.
Από το Λευτέρη το Παρασκάκι από την ταβέρνα Μάλεμες. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Συνέχεια σε λίγο. Ευχαριστούμε, Λευτέρη. Πάμε. Βάζουμε για τις μπάμιες. Τις έχουμε σοτάρι. Μετά από όλες τις προσπάθειες που κάναμε, έχουμε έτοιμη τη σφυρίδα με την μπάμια στο φούρνο και την ωραία κακαβιά έτοιμη για σερβίρισμα. Καλή σας όρεξη, ευχαριστούμε πολύ. Να είσαι καλά, Λευτέρη. Ευχαριστούμε. Looking back, I was 8 years old, out on the dock with my old zip code, catching them fish till mama called me home. It's those fond memories from the past, like the sun going down on my last cast. In my mind, you know right where I wanna go, 'cause fishing, it's in my soul, it was passed down